Άμα κάνεις κάτω από 300 κάπα, ξέρω το χρόνο, μην έρθεις καν. Καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Πρώτο επεισόδιο με Σαρώ. Πες μας λίγα λόγια για σένα, Σαρώ, έτσι να σε γνωρίσουμε όσοι δεν σε ξέρουν. Ωραία, γεια σας, παιδιά. Κυρίως οι αδύνατοι. Εδώ, ναι, όποιος είναι αδύνατος λογικά δεν με ξέρει. Πήγαμε 2 μέρες διακοπές και το rate πόσο ήταν, κάθε μισή ώρα σας σταματάγανε, κάθε μία ώρα. Όταν είχαμε πάει μαζί, Ναι, ναι. Είχαμε πάει στο εξοχικό του Παναγιώτη. Κοίτα, εκεί ήταν λίγο creepy, ρε φίλε. Κοιτάζαν από μακριά. Έτσι. Το χειρότερο είναι αυτό, ρε, όταν κοιτάνε. Λες, αυτός θέλει να με σκοτώσει, ξέρω εγώ. Ναι. Στην Κρήτη, δεν ξέρω, έχεις πάει Κρήτη? Όχι, έχω ακούσει την ωραία όμως. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Αλλά είναι και η κριτική, ρε, τρελή τελείως. Τι σου μιλάγαν? Full, φίλε. Σου λέω, ήταν σε φάση, Σαρώ! Και με κερνάγανε full. Έλα εδώ, πάρε μια μπύρα, ξέρω εγώ. Όχι, δεν πίνω μπύρες. Έλεγε ένας στη Βαλέρια, έτσι, λέει, he's famous. Βαλέρια, το ξέρω. Αλλά είναι ζεστή, ρε. Εδώ δεν μπορεί να σε καταλάβει και να μην σου μιλήσει, ας πούμε. Αθήνα. Να. Οκ. Πες μας, τι κάνεις ουσιαστικά. Ναι, οπότε τα φιλιά μας στην Κρήτη. Ναι. Τώρα αυτό που κάνει βοηθά τον κόσμο να χάσουν κιλά μέσω της διαλυματικής. Online 100% remote. Και πιστεύω ότι είσαι και από τους πρώτους που αυτό το έκανε business. Δηλαδή υπήρχαν πολλοί influencers, αλλά άργησαν να καταλάβουν ότι αυτό ίσως μπορεί να γίνει και business και να βιοπορίζεσαι κάποια στιγμή από αυτό το πράγμα κτλ. Οπότε δεν ξέρω τώρα ποιοι ήταν παλιά. Εσύ ξεκίνησες, υπήρχαν κάποιοι συγκεκριμένοι, ας πούμε, ή... Καλά, όταν ξεκίνησα εγώ, στο ελληνικό υποθέτω, ήταν ο Blizz. Αυτός έκανε fitness. Ναι, fitness type, δηλαδή πήγαινε, έβγαζε την μπλούζα του στον δρόμο. Στην Αστασία έχω κοιλιακούς μετά. Και ένας άλλος το έκανε αυτό. Μετά δυνάτησε. Ήταν μια τριάδα, ήταν ο Blizz, ο Phil Strife και... Αυτόν τον Phil Strife κάπου. Και έναν τούμπανο, full τούμπανος ο άλλος. Ο άλλος μπορούσε να κατέβει bodybuilding. Δεν θυμάμαι πώς το λέω. Αλλά ναι, μετά το γύρισε ο καθένας, ρε. Ο Blizz το γύρισε σε make money, ο άλλος το γύρισε σε τσόντες και ο άλλος το γύρισε σε αρχαία Ελλάδα. Μετά τσακωθήκαν αυτοί οι τρεις μεταξύ τους, τέλος πάντων. Πέρα από αυτούς είχε και το Παναγιώτη Ραφαήλ. Ναι, αυτός ακόμα συνεχίζει. Αυτός, ναι, σταθερά μας. Αυτός το έχει κάνει business ή όχι? Αυτός κάνει coaching, κάποια ρούχα. Κάτι. Αλλά κοίτα, αυτό που λες ισχύει, γιατί ουσιαστικά οι περισσότεροι είναι σαν ελεύθεροι επαγγελματίες. Δηλαδή και σαν influencers να κάνεις κανένα brand deal, ως εκεί, ας πούμε. Αλλά αυτό που είναι business, ομάδα από πίσω, αυτά που έχει και μια λογική περισσότερο εταιρική, νομίζω δεν υπάρχει. Ο Κόγιας είχε κάνει κάτι τέτοιο? Όχι. Ο Κόγιας έβγαζε από το... Είδα το τελευταίο του podcast με το Φιδία, οπότε έβγαζε, λέει, στο Max έβγαλε κανένα 40 χιλιάρικα στο μήνα. Στο Max? Ναι. Αλλά τζίρο, γιατί λέει τα ξόδευε όλα. Για το βίντεο. Δηλαδή ότι βίντεο έβγαζε, απλά ξόδευε όλα τα λεφτά του προηγούμενου μήνα. Τι δεν έβγαζε ξανά από το YouTube με τις προβολές? Ναι, κοίτα, εγώ ήθελα να γίνω YouTuber. Το είχα όνειρο, ξέρω. Ναι, μέχρι που κάνα 100.000 views σε ένα βίντεο που λέγανε παίρνει ο Βασάλος αναβολικά ή όχι. Οπότε, ναι, μετά άρχισα να μαζεύω κόσμο, πήγα 10k followers και... Σου δίναν χρήματα από το YouTube, έπαιρνες, δηλαδή έλεγες, ξέρω εγώ, θα βγάζω ένα 300 το YouTube. Ναι, μετά του ανοίγω το monetization. Monetization. Ναι. Από διαφημίσεις έβγαζα, ρε παιδί μου, κάνα 200 το μήνα. Μη είχε προσεγγίσει και η My Protein τότε. Και πώς και δεν είχες κάνει? Μπρο, ήταν σε φάση, δεν έχουμε λεφτά να σου δώσουμε. Πάρε πρωτεΐνες. Ναι, δηλαδή αυτοί, η My Protein, τα κεντρικά, ξέρω εγώ, είχαν κάνει hire 1 ή 2 άτομα στην Ελλάδα και ήταν σε φάση, βρες influencers και έχεις, ξέρω εγώ, 2.000 σε budget σε συμπληρώματα. Δηλαδή έτσι ξεκίνησε, κατάλαβες. Full τσίπικα. Μετά ήταν το κάνεις My Protein που είναι πολυεθνική, σημαίνει ότι είχε κάποια λογική, ρε παιδί μου. Η λογική ήταν ότι, κοίτα, έτσι όπως το κατάλαβα εγώ, ουσιαστικά η My Protein έβγαζε full λεφτά από άλλες χώρες, Αμερική, Αγγλία, και απλά λέει, ας κάνω και αυτό το branch out στην Ελλάδα, χωρίς να επενδύσω πολύ, θα πάρω ένα άτομο, 2, ξέρω εγώ. Βουλγαρία είναι η My Protein ή όχι? Αγγλία είναι, τα κεντρικά.
Okay. Και δεν ήθελα να επενδύσει πολύ, ρε παιδί μου. Στην αρχή ήταν το πρώτο βήμα τη Mike Protein στην Ελλάδα. Δηλαδή τώρα κάνουν full χορηγίες, κάνει full λεφτά. Ναι, ξέρω. Αλλά τότε ήμουνα, δηλαδή νομίζω δίναν σε μένα και σε κάνα 2 ακόμα, ξέρω. Οπότε εντάξει, έβγαλα και από εκεί από affiliate, έβγαζα κανένα 200-300. Και εσύ λέει είμαι τέλεια, για την ζωή, ξέρω. Ναι, λέω εντάξει, μια χαρά, ένα 500. Εντάξει. Μια μέρα μου σκάει, λέω ρε φίλε, κάτσε, έχω γίνει φίρμα και καλά και βγάζω 500 ευρώ. Μετά ξενέρωσα με τη ζωή μου. Μετά βρήκα ένα marketer. Όχι εμένα. Ναι. Τότε δεν με παρακολουθήσεις τότε. Εγώ εκεί γύρω εκεί που έκραξε στον Μάνο, κάπου εκεί έξανα σε βλέπω. Μπρο, ερχόντουσαν και 10 χρόνια μετά, ρε. Καλά τα πες στο Μάνο. Σου είχε απαντήσει ποτέ, σου είχε στείλει κανένα μήνυμα? Όχι, ρε φίλε. Τίποτα. Το είχε δει όμως, ξέρεις, άμα το είχε δει. Εγώ λέω σίγουρα το είχε δει, ρε φίλε. Γιατί και εμένα που έχουν κάνει βίντεο μου να με κράζουν, τα έχει δει. Αλλά τώρα τα έχασε, οπότε δεν ξέρω. Έβαλα το λιθαράκι μου. Κάποιος ίσως σε ρώταγε, ρε παιδί μου, επειδή είναι ένας κλάδος που ξέρεις τρως πολύ hate, πώς το διαχειρίζεις όλο αυτό το hate? Εγώ ακόμα, εντάξει, εγώ ξέρω max να έχω σε όλα τα accounts 10.000 ακόλουθους, οπότε δεν τρώω τόσο πολύ κράξιμο, ίσως για την ηλικία μου. Αλλά εσύ είσαι full, ξέρεις, φωνάζεις, λες τα πράγματα έτσι όπως είναι, λες δεν υπάρχει άλλη λύση, οπότε τρως full κράξιμο. Ναι. Και κάτι μου είχε κάνει full εντύπωση, και αν θες θα το βγάλουν μετά, αν δεν έχεις πρόβλημα να το πω, είναι ότι όταν πήγα στο ένα βιντεάκι και καλά με κάποιον που σε κράζει, το έσβησε στον ήχο και μου λες το έχω δει, ξέρω. Που δεν το έχεις δει σίγουρα, απλά δεν θες να ακούσεις. Και θέλω να μου πεις πώς θα διαχειρίζεσαι, ρε παιδί μου, το κράξιμο. Να το βάλω αρχικά. Βάλω το, ναι. Πήγα να το παίξω και καλά cool, λέω το έχω δει. Λέω έπιασε, ξέρεις, λέω Παναγιώτης, εντάξει. Ναι, κοίτα, ρε εσύ είναι σαν το γυμναστήριο, δηλαδή όταν τρως, δηλαδή μπορεί να σε χαιτάρει ένα άτομο και αυτό το άτομο θα σε επηρεάζει. Δηλαδή και εσύ έχεις φάει hate, έτσι δεν είναι? Πολύ λιγότερο από ότι εσύ. Αλλά δεν σε έχει επηρεάσει? Όχι, να σου πούμε. Ούτε εκείνη τη στιγμή που το διάβασες, ξέρω. Ή το έχεις ξεχάσει? Εμένα επειδή είναι πολύ, ρε παιδί μου, κακία και όχι τόσο επιστημονικά. Εσένα μπορεί να κάποιος να σε αμφισβητήσει επιστημονικά. Εμένα δεν με έχουν αμφισβητήσει για το τι λέω στα ads. Ναι, μου έχουν πει παιδάκι, φουλ κακό, δηλαδή χωρίς δικαιολογία. Δεν πουλάς καλά, ξέρω εγώ. Φουλ γενικό. Εσένα μπορεί να σου πει κάποιος ότι διαλυματική που ξέρω εγώ προωθείς, ότι δεν είναι σωστή βάσει αυτού. Υπάρχουν πολλές εναλλακτικές, ναι, και αμφισβητεί τις ικανότητές σου, ας πούμε. Ίσως είναι πιο. Αν μου λέει εμένα κάποιος ότι δεν ξέρεις να κάνεις διαφημίσεις, τι είπες εκεί, ξέρω εγώ, δεν είναι σωστό, το δοκίμασα και δεν λειτουργήσε. Ίσως εκεί με επηρεάζει πιο πολύ. Όχι ότι δεν με επηρεάζει καθόλου, αλλά είναι αβάσιμα, ξέρεις. Ναι, λες δεν ξέρει κάτι για μένα. Εντάξει, κοίτα. Όσο και αυτό ήθελα να πω ότι ρε παιδί μου, στην αρχή θα σου κάνει κάποιος ένα σχόλιο και θα το σκεφτείς μία ώρα και μετά θα το ξεπεράσεις, ας πούμε. Μετά το σου ξανακάνει κάποιος άλλο ένα σχόλιο, δεν το σκέφτεσαι μία ώρα, μπορεί να το σκεφτείς 2 λεπτά και να το ξεχάσεις. Στο ένα σχόλιο. Ναι. Οπότε μαθαίνεις να διαχειρίζεσαι αυτό το level του hate, το ένα σχόλιο. Μετά θα γίνουν 10 σχόλια την ημέρα, ξέρω εγώ. Πάλι θα σε πάρει λίγο από κάτω. Μέχρι να μάθεις να διαχειρίζεσαι τα 10 σχόλια. Δεν ξέρω αν βγάζει νόημα αυτό. Κατάλαβα. Γι' αυτό είπα ότι είναι σαν το γυμναστήριο. Δηλαδή ξεκινάς με 5 κιλά, 7,5-10, ξέρεις. Δηλαδή και εγώ ήμουν σε φάση, το έχω μάθει τώρα το hate, το διαχειρίζομαι, ξέρω εγώ. Ναι. Και μετά όταν άρχισα να πηγαίνω mega viral στο TikTok. Και έφαγες τρελό hate. Έφαγα το χεσίδι της ζωής μου. Φαντάζομαι. Και εκεί με πήρε από κάτω για κανένα μήνα, ξέρω, ήμουνα χάλια. Δεν λέω άμα βγω θα με κυνηγήσουν με τσουγκράνες ή. Ναι. Κοίτα, εμένα δεν με κοιτάζει κάποιος. Και τις τσουγκράνες. Ναι, από κάτω το σπίτι σας περίπου. Αλλά τίποτα δεν έγινε. Τίποτα, ναι. Όχι, όλοι από κοντά είναι εσύ καλύτερος. Έλα βγάλουμε καμιά φώτο, τι να φάω, ξέρεις. Αλλά είναι και αυτό του hate. Πες μου τι να φάω. Το άλλο του hate είναι αυτό, ότι σε κράζουν online, ρε φίλε. Δηλαδή από κοντά δεν το κάνει κανείς ποτέ. Οπότε ναι, μαθαίνεις να διαχειρίζεσαι ένα level hate και μετά δεν μπορείς το επόμενο. Δηλαδή και εσύ που το ξέρεις να διαχειρίζεσαι σε ένα βαθμό, μετά άμα πας mega viral, θα σε πάρει από κάτω. Ναι, νομίζω ότι δεν με επηρεάζει τόσο πολύ εμένα. Άμα έμπαινες και έβλεπες χιλιάδες σχόλια να λένε ότι είσαι ηλίθιος, επικίνδυνος, καραγκιόζης. Ναι, ίσως ναι, όχι, βασικά ναι, παίζει. Και ο καθένας θα πει ένα πράγμα, εντάξει. Από τα 1000 πράγματα, 3 ανασφάλειες δεν έχεις σαν άνθρωπος. Ναι. Από τα 1000 σχόλια, μπαμ.
Άμα είναι έχει και 100 likes στο σχόλιο, ξέρω εγώ. Από την αρχή, εσύ πώς το σκέφτηκες, παιδί μου, όταν ξεκίνησες, δεν είχες στο μυαλό σου ότι θα φας hate ή δεν ήσουν αφούλ αγαθός, έλεγες τέλεια, θα τους μαθαίνω όλους και δωρεάν. Ναι, φανταζόμουν καν ότι θα έπαιρνα hate, ξέρω εγώ. Στην αρχή. Ναι, λέω και θα πάει καλά αυτό. Έβλεπα και άλλους creators που λέγανε για το hate. Παιδιά. Ναι, λέω, καλά, γιατί τους πειράζει τόσο, σιγά δεν είναι κάτι. Να το τρέχει. Ναι, το έφαγα και έκλαιγα. Αλλά ναι, αυτό που κατάλαβα είναι ότι κάθε φορά που ανεβαίνεις θα τρως πολύ hate, δεν υπάρχει. Δηλαδή, υπήρχαν περιόδοι που δεν έτρωγα hate και τα πράγματα ήταν στάσιμα, ξέρω εγώ. Οπότε είναι μία ή άλλη. Δηλαδή, θες να είσαι στάσιμος και να μην ανεβαίνεις, να μην είσαι μπροστά, ή θες να είσαι μπροστά και να ανεβαίνεις και να τρως hate. Γιατί δεν μπορείς μόνο το καλό από το ένα και μόνο το καλό από το άλλο. Okay. Οπότε είναι ένα necessary evil. Βοηθάει και τον αλγόριθμο, ok. Ναι, full. Ας πούμε, π.χ. ένας που το κάνει full, που κάνει hate farming, δεν ξέρω αν υπάρχει αυτό, είναι ο Τσούνης, ξέρω εγώ. Λέει, βγάζει εκεί clips, τα οποία είναι trigger. Ναι, δηλαδή made to trigger, φωνάζει κιόλας εκεί πέρα, λέει δεν γίνεται! Μην κάνεις οικογένεια! Άμα δεν έχεις λεπτά! Η οικογένεια είναι το πιο σπατάλο πράγμα που... Και τρελαίνεται και έχει πάει full viral. Ναι. Έχει κάνει... Εντάξει, ξέρει καλά το λειτουργεί. Κοίτα, την πρώτη φορά που φάγα hate ήταν... δεν το περίμενα. Μετά άρχισα να παίζω με αυτό, ξέρεις, να πατάω, ξέρω εγώ. Σε κάποια φάση το παράχεσα, το ξανά, ξέρεις, λίγο, ξέρεις. Βρίσκεις το μέτρο. Βρίσκεις το μέτρο, ναι. Ναι, ισχύει. Αυτό, είναι φίλος σου, εντάξει, το hate είναι φίλος σου, αυτό πρέπει να βοηθάει. Όποιος θέλει να ανέβει. Βοηθάει από τα σχόλια, ξέρεις. Ναι, κοίτα, και ο αλγόριθμος που λένε είναι human psychology. Δηλαδή, ότι λειτουργεί offline, λειτουργεί και online. Δηλαδή, άμα είστε 5 φίλοι και ένας με μισεί και το νιώθει τόσο πολύ και πάει στους άλλους 4 και πει το ξέρετε αυτό, να σε μάθουν μετά. Θα μάθουν και άλλοι 4. Ναι. Αλλά αυτός επειδή πατάει τόσο πόδι στο μίσος, 1-2 θα πατήσουν πόδι στο να σε στηρίξουν, ξέρω εγώ. Εντάξει, γιατί τον κράζεις, ξέρω εγώ. Χαλάρωσε. Ένας θα το πει, ξέρω εγώ. Οπότε εκεί αποκτάς και die hard fans. Δηλαδή, όσο περισσότερο hate τρως, τόσο πιο τρελούς fans. Έχεις και τρελούς fans. Ωραία, να πούμε πώς γνωριστήκαμε με τον Παναγιώτη. Έτρεχα ads, κλασικά, πρόπερση νομίζω ή πέρσι. Να. Νομίζω πρόπερση. 1,5 χρόνο πριν. Πριν 1,5 χρόνο νομίζω. Κάπου εκεί. Και κλείνησε ραντεβού. Εγώ ήμουνα διακοπές. Τότε ήταν Πάσχα και έτρεχα ads, ξέρω, Μεγάλο Σάββατο εκεί. Θα καταναστεί ο Θεός μου, τρέχα ads. Μεγάλο Σάββατο το κλείσε. Ναι, όχι, Μεγάλο Σάββατο ή Κυριακή του Πάσχα, μία από τις 2 μέρες νομίζω. Πρέπει Μεγάλο Σάββατο να το έχεις κλείσει. Και εγώ τον ήξερα, ξέρω, δηλαδή τον έβλεπα full. Εκείνη τη φάση είχα σταματήσει να τον βλέπω, επειδή εντάξει, έλεγε full για πώς να δυνατήσεις. Και εγώ υπήρχε μια φάση που έλεγε κιόλας πώς να παχύνεις, πώς να πάρεις μυς. Έδειχνε, ξέρω, που είναι στο γυμναστήριο, τι ασκήσεις να κάνεις, ιατρική έφαρα, ξέρω. Ήταν πιο fitness άδικο. Ναι, οπότε μετά ήταν καθαρά πώς να δυνατήσεις. Και εγώ δεν θέλω να δυνατήσω, θέλω να πάρω κιλά. Οπότε σταμάτησα να με βλέπω. Τον έδιωξα. Έκανα subscribe. Οπότε... Αυτός είναι ο hater. Οπότε έκλεισε το ραντεβού και εγώ τότε έκανα και μαθήματα, ξέρω εγώ, για τα πωλήσεις. Και είχα μπει, ξέρω εγώ, με τον Παύλο τότε που έχουμε κάνει και podcast. Sales with Παύλο, shout out. Και έκλεινε ραντεβού, ξέρω εγώ, μιλάμε. Φαίνονταν. Δεν ξέρω αν το έκανε επίτηδες ή αν δεν μου έχει πει ακόμα, τώρα θα μου πει. Ήταν στην κάμερα, ρε παιδί μου, και φαίνονταν ίσα-ίσα. Έβλεπα ένα αυτί και ένα μικρόφωνο, ένα τεράστιο, ξέρω εγώ, αυτό που είχα πει. Και ένα μουσι, ναι. Και ήταν full cold, ρε παιδί μου, μονολεκτικός και ξέρεις, τότε μάθαινα να κάνω πωλήσεις. Ήταν η φάση που ήθελα να το αναπτύξω και εγώ τον ρώταγα, έκανα έναν και αυτός έλεγε ναι, και πόσους έχεις? Και εγώ ψαρώσει, ξέρω. Και μετά, ξέρω, του πάω για το κλείσιμο και καλά, αλλά δεν μου βγαίνει, ρε παιδί μου, δηλαδή, ξέρεις. Και ήθελε κι άλλο θάνατο. Το σημείο, ξέρω, όλα ναι, ρε παιδί μου, κατεβία. Ένα ποτάκι. Και λέω, αυτός ή θα με γκοστάρει, ξέρω εγώ, full και άντε γεια, ή θα κλείσει κατευθείαν. Και το κλείνουμε, εγώ του έκανα, πώς το έχεις πει, μου είπε ναι και εγώ ξαναπούλαγα, ρε παιδί μου, το έκανα overselling, πώς λέγεται. Ναι, μου δημιουργούσε objections και κάτι. Ναι, δηλαδή του λέγα, θες να κάνουμε και αυτό και κάνουμε και αυτό. Ενώ μου είχε πει, OK, ξέρω από την αρχή με αυτά που του είχα πει. Και μετά απλά κλείσαμε και ξεκίνησαμε τα ads. Και μετά, ακόμα έτσι, το κάνουμε πιο συνεργατικά. Όχι συνεργατικά, το κάνουμε πιο χαλαρά, ρε παιδί μου, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε μια καλή επαφή. Γιατί όταν δουλεύεις με τον άλλον, όσο να είναι, επηρεάζουν τις σχέσεις.
Είναι επαγγελματική σχέση αυτό. Ναι. Είναι πρωτίστως επαγγελματική. Ναι, οπότε. Όπως και αυτό που σκέφτομαι είναι όπως με την κοπέλα σου, ξέρω εγώ. Έχετε και φιλική σχέση. Δεν κάνετε απλά. Είναι ερωτική πρωτίστως και σε δεύτερο χρόνο φιλική ή πλατωνική, whatever, ξέρεις. Αλλά ναι. Καλά, εγώ με το. Ναι, να πω εγώ το side μου. Εγώ έψαχνα κάποιον. Οπότε είχα πάρει κάποιους πολιτές, είχα 3-4 πολιτές και απλά και όλη μέρα καθόμουν και τους έκλεινα ραντεβού. Έκανα βίντεο μετά το βίντεο. Και λέω, μακάρι να βρω έναν άνθρωπο να μου τρέχει κάποιες διαφημίσεις, ξέρω εγώ. Καλά, μπήκα στο account και ήταν χάος, έτσι. Δηλαδή, ένα adset με. Adset είναι, ξέρω, το κοινό, ένα κοινό με 500 ads εκεί μέσα. Τίποτα, χαμός, έτσι. Απλά είχε πετάξει εγώ ένα ad και είχε. 1,5 ροάς. Ξόδευα άπειρα, χωρίς λόγο. Έμπαινε στους μήνες, ρε. Λέει, κάτσε να δω τι έχεις κάνει. 1,5 ροάς. 0,8. 1,9. Είδω τι φάση, τι κάνει, δεν ξέρω. Ούτε καν έχει προσπαθήσει να το φτιάξει λίγο. Το ίδιο βίντεο εκεί, χάλια. Το ίδιο βίντεο, ναι. Ναι, εγώ έψαχνα έναν ad guy. Βασικά είχα στείλει κάποια DMs σε κάποιους, όποιος ήξερα τότε. Μου είπε δεν κάνουμε influencers πια. Κάνουμε μόνο πολυεθνικές, ξέρω εγώ. Πριν από αυτό είχα στείλει και σε έναν άλλον. Και αυτός τελικά δεν δουλέψα μαζί και μου έδωσε ένα φίλο του που ήταν χάλια, ξέρω εγώ. Δηλαδή έπαιρνε λεφτά μια φορά το μήνα και μια φορά το μήνα έβαζε ένα βίντεο, ξέρω εγώ. Okay. Και λέω θα με κάψει και αυτός, άστο. Και απλά δεν έκανα κάποια άλλη κίνηση. Και μετά έσκασε το δικό σου ad. Που μάλλον επειδή τσέκαρα τους άλλους, με έπιασε ο αλγόριθμος. Είχα στείλει και σαν έναν SEO guy. Και είναι σε φάση, ναι, θα σου κάνω μια προσφορά γιατί δεν μου κάνει ποτέ, ρε. Δεν ξέρω, φίλε. Τα sales processes χάλια. Δηλαδή, ξενερώνεις τη ζωή σου. Βλέπεις ο άλλος ντρέπεται, ο άλλος φοβάται να έρθει στο τηλέφωνο, ο άλλος έχει 100 κόμπλεξ, ξέρω εγώ, που. Δηλαδή, είναι πολύ πίσω. Δηλαδή, είχα ξενερώσει, λέω, και δεν ήθελα να πάω στο ιστορικό, που ζητάνε 10.000 εκεί. Και μετά απλά καθόμουν και σκάς εσύ, λέω, ξέρω, να ένας που τρέχει ads, ξέρω εγώ. Οπότε λέω, ναι, σοβαρός φαίνεται. Πήγες και το κοστούμάκι εκεί. Ποιο είχες δει? Ήσουν με ένα κοστούμι, μόνο αυτό θυμάμαι, ρε. Λες τρέχω ads, ναι, μπλα. Κακό offer, δηλαδή τρέχω ads, όποιος θέλει, ναι, έλα, ξέρω. Okay. Λέω, οκ, καλώς φαίνεται. Βλέπω availability, λέω, έχει βάλει και το Πάσχα, μια χαρά, ξέρω εγώ. Μπορεί να έχει ξεχάσει να το βγάλει. Ναι, αυτό είναι. Δεν έκλεινε και κανένας, δηλαδή όλοι τρώγαν αρνιά, λέω, πώς έκλεισε τώρα. Μπαίνει πάλι με πουκαμισιά εκεί πέρα, λέω, γραφείο, λέω, αυτός είναι σοβαρός, μπράβο, λέω. Το γραφείο μου έχει δώσει πελάτες. Λέω, μπράβο η νεολαία, ξέρεις. Λοιπόν, τσαντιστεί. Καλά, εγώ σε νόμιζα για μεγαλύτερο, εντάξει. Και εντάξει. Πώς ήταν τα sales μου, τα skills μου? Ναι, απλά έκανα υπομονή, λέω, εντάξει, το παλεύει, ξέρω. Ναι, καλά, καλό παιδάκι, ξέρεις. Ναι, λέω, το παλεύει, τώρα σκέφτεται την επόμενη ερώτηση. Είχα παγώσει. Εντάξει, αλλά κοίτα, όταν πας να ψωνείς, δεν κοιτάς ποιος είναι ο καλύτερος πολιτής. Ειδικά άμα έχεις κάνει πωλήσεις. Σωστό. Οπότε. Ναι. Οπότε αυτό το είχα βάλει στην άκρη. Λέω: OK, δεν είναι ειδικό στην πώληση. Ευχαριστώ, βέβαια, καλά. Δεν είναι κακό, δεν είναι κακό. Δηλαδή, όταν ο άλλος παρά είναι καλός στο να πουλάει. Ναι, παίζει να μην τον πιστέψεις κιόλας. Εκεί δεν τον εμπιστεύεσαι, όχι. Απλά δεν τον εμπιστεύεσαι. Γιατί αυτός είναι πολιτής. Δεν θα σου δώσει δουλειά. Ή θα έχει κάποιον άλλο να κάνει τη δουλειά, ή αυτός δεν θα κάνει καλή δουλειά. Απλά το πουλάει καλά. Δηλαδή, άμα έχεις 10 άτομα να μιλάς κάθε μέρα, όλη μέρα, πώς θα τους εξυπηρετήσεις για αυτούς τους ανθρώπους. Εκεί πρέπει να έχεις έναν δεύτερο account manager που αυτός τρέχει τα ads, ας πούμε. Αλλά μετά δεν τον ξέρεις τον άλλον. Δηλαδή, ό,τι και να σου πει ο πολιτής, πρέπει να το δεις στην πράξη με τον άλλον. Ναι. Οπότε, ναι, λέω μια χαρά, οκ. Σου ερώτησα εκεί 2-3 πράγματα, αυτά. Βλέπω εκεί στο call Sales with Pavlos. Και ο Παύλος είναι αυτός. Και εγώ μένω, για τη μάση θα πω, ξέρω εγώ, καλησπέρα, μπλα μπλα μπλα, είχα το intro μου, ξέρω εγώ, και μου λέει, αυτός κάνει πωλήσεις και λέω, δεν είχαμε κάνει, σου είχα πει, δεν σου είχα πει ψέματα, απλά το είχα... Μου είχες πει ψέμα, χήμα ρε. Τι, σου είχα πει, δεν θυμάμαι. Τίποτα, αυτός με γκοστάρει, δεν θυμάμαι, απλά ήταν άλλο πράγμα τελείως. Και λέω, μου λέει παπάντζες τώρα, άρχισε από τώρα. Και μετά
Εγώ τον ήξερα τον Παύλο γιατί του είχα στείλει ένα DM μια φορά ότι ψάχνω πολιτές αν έχει κανένα. Ναι. Καλά, γι' αυτός ναι, θα το δω. Μετά. Εντάξει, λέω OK, μπορεί να σε κάνει training και αυτά. Και μετά μου λες το ποσό. Αυτό που σκέφτηκα είναι ας το δοκιμάσω. Εντάξει, δεν έχεις κάτι να χάσεις, ας το δοκιμάσεις. Και κάπως έτσι πήγε τα ads που τα τρέξα μαζί για κανένα χρόνο. Ναι, κάπου εκεί ένα χρόνο ήταν. Οπότε έτσι γνωριστήκαμε. Και ένα τελευταίο που θέλω να πούμε έτσι για το πρώτο επεισόδιο που θεωρώ ότι θα ενδιαφέρει κόσμο είναι αυτό το σεμινάριο που πήγε του Χορμόζη. Ναι. Που είναι Los Angeles. Στο Vegas. Στο Vegas. Καλά, αυτό είναι μισάωρο μόνο του. Ναι. Δεν μπορώ να κάνουμε ένα intro τώρα. Ναι. Αλλά ναι, έχει πολύ zoom. Πόσους είδες εκεί πέρα τους άλλους? Για να το πάμε λίγο fast forward. Μπαίνω εκεί στο seminar room, στο δωμάτιο του seminarium. Είναι full ακριβό, είναι για business. Σου λέει άμα κάνεις κάτω από 300 ξέρω, το χρόνο, μην έρθεις καν. Και είναι full business owners που κάνουν ξέρω, 5 million, 10 million. Ξέρω, είναι full ακριβό. Εγώ ήταν να πάω τελικά δεν πήγα. Δεν προλάβαινα. Και πήγα. Ναι, ίσως δεν ήσουν και στη φάση. Ναι. Γιατί αυτό ήταν πολύ ακριβό για μία μέρα, ξέρω. Ναι, δύο. Πόσο ήταν? Ένα διήμερο. Ναι, αλλά ναι. Ξέρω. Για πες εμπειρία, πώς ήταν? Τι σου πήρες κάποιο value αρχικά που να πεις ότι ρε φίλε, άξιζε ξέρω τα λεφτά? Θες να πούμε πόσο έκανε ή όχι? Όχι, ντρέπαμε. 5.000 έκανε. Ναι, okay. Και νομίζω εντάξει, μπορούμε να λέμε για πόσα κάνει και αυτά. Γιατί υπάρχει αυτό το ταμπού στην Ελλάδα που δεν λέει κανείς τίποτα. Ούτε πόσα κάνει, ούτε πόσα πληρώνει. Είμαστε μεγάλη ομάδα. 15 άτομα προσωπικό. Μπορεί να είσαι 15 άτομα και να βγάζεις τίποτα. Ναι, να βγάζεις 3.000. Ναι. Μπορεί να είσαι μόνος και να βγάζεις 100.000. Και εμένα με νευριάζει αυτό το πράγμα. Δεν λέει κανένας ρε φίλε. Πόσα βγάζεις, πες να ξέρουμε. Ταμπού. Έτσι, full ταμπού. Άμα έχεις πετύχει ή όχι δηλαδή να ξέρουμε. Άμα βγάζεις 3.000 ρε φίλε. Πόσα τζιράρεις, τι κέρδος έχεις. Δηλαδή, ούτε καν πόσα τζιράρεις. Γιατί δηλαδή μπορεί να κάνεις 100 κάπα και να τσεπώνεις 5.000. Για πες, εμπειρία. Μια χαρά το παιδί. Πώς ήταν εκεί πέρα, ήταν ρε παιδί μου πήρες value? Ναι, οπότε πάω εκεί κάθομαι που λέτε. Εγώ είχα μπει με πολύ βαρύ ύφος ότι ξέρετε ποιος είμαι εγώ, μοσαρό. Δεν μιλάω σε κανένα ρε. Και μπαίνω εκεί κάθομαι και έχω ένα δεξιά μια αριστερά, μια δεξιά ένα αριστερά. Και εντάξει λέμε δύο κουβέντες, εγώ αυτό του σνόμπαρα λέω εντάξει κακομοίριδες ξέρω. Και λέει: ωραία, μας έβαλα να κάνουμε μια άσκηση να γράψουμε. Ξέρω, το πρώτο κομμάτι της άσκησης είναι να γράψεις πόσα λεφτά κάνεις. Και γράφω εγώ 750 κάπα. 750. Και το γράφω έτσι με καμάρι. Και κοιτάω που λέτε αριστερά. Ήταν ένας Κινέζος, δηλαδή δεν σου γέμιζε το μάτι με τίποτα. με μια βερμούδα εκεί, ένα καπελάκι. Ξέρεις αυτό το καπελάκι φοράνε Κινέζοι. Και γράφει 4, λέω εντάξει, τον Και να μίλε. Βάζει τελεία, 3, λέω. Μόνο ξέρω. Και μη. Λέω. Με κοιτάω δεξιά ήταν μια Ρουμάνα εκεί μέσα στις πλαστικές. Λέω εντάξει, αυτή δεν βγάζει τίποτα. Βάζει 1, λέω εντάξει, 100 κάπα, άντε 1 million. Εντάξει. Μπράβο, λέω. Τραβάει και ένα 0 μετά. Βάζει και ένα 3 από δίπλα. Τελεία 5, ξέρω. Μη. Εκεί ντράβηκα λίγο, λέω. Το παίζει και ιστορία, ξέρω εγώ. Αυτή χάρη σου κάνουν. Τι business είχαν? Αυτή είχε e-commerce αισθητικά. Είναι δυνατόν. Αισθητικά όμως. Ναι. Σαν το, πώς το λένε, make-up και τέτοια. Πού είναι αυτοί οι πελάτες? Πρέπει να πάω και εγώ στο εξωτερικό. Αυτή είναι, φαντάσου, μπορεί να είναι top 5 στη Ρουμανία, ξέρω εγώ. Ναι, παίζει. Σκέψου πόσες χώρες υπάρχουν. Δηλαδή, αυτό που κατάλαβα. Είναι μεγάλη αγορά η Ρουμανία. Τόσο μεγάλη. 10 εκατομμύρια. Κοίτα, 10 εκατομμύρια. Σαν την Ελλάδα, ποιος κάνει 13 μιλιόνες στο. Μόνο η Λαβία Νερός κάνει τόσα στο. Από όσο ξέρουμε, εσύ. Και οι άλλοι με το φαρμακείο που κάνουν ένα podcast. Power Health. Ναι, και αυτοί βγάζουν πολλά. Λες να είναι η Power Health, ξέρω, της Ρουμανίας, ξέρω, παίζει. Ναι, top 5, δηλαδή, σαν Power Health και εδώ θα έχει 3-4 ακόμα. Ναι. Βγάζουν. Okay. Αλλά αυτό λες, σου ανοίγει τελείως το κεφάλι. Λες, υπάρχουν τόσες χώρες, τόσα νήσεις σε κάθε χώρα, βιομηχανίες και τέτοια. Οπότε, ναι, το ένα value ήταν αυτό, ότι απλά σου ανοίγει το μυαλό και λες, όλοι αυτοί. Δηλαδή δεν είχε άτομο να βγάζει κάτω από $500,000 το χρόνο. Πρέπει να κάνουμε ένα επεισόδιο μόνο γι' αυτό πιστεύω. Δηλαδή έχουμε full πράγματα. Full πράγματα να πεις εσύ, εγώ δεν έχω. Εγώ θα είμαι από την άποψη του, ξέρεις, θα πάρω value ρε παιδί μου από το που κάποιο μου πήγε.
Καλά, και εγώ δεν τα έχω πει σε κάποιον που να το μοιραστώ έτσι. Δηλαδή, εντάξει, σε ποιον να το πει, κανένα φίλο σου που δεν το νιώθει. Ναι. Οπότε εντάξει. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά, που το παρακολουθήσατε. Όσοι το παρακολουθήσατε μέχρι εδώ. Θεωρώ ότι θα είμαστε πιο consistent, δηλαδή θα κάνουμε πολλά επεισόδια. Έχουμε πολλά να πούμε, νομίζω. Να. Και μέχρι την επόμενη φορά. Κάντε κανένα like, κάντε κανένα like, κανένα subscribe. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Γεια χαρά. Φιλιά.